Στην τελική ευθεία πριν στηθούν οι κάλπες, η τηλεόραση Κρέτα σας μεταφέρει τον παλμό των πολιτικών εξελίξεων και δίνει βήμα στους υποψηφίους να καταθέσουν τις προτάσεις τους. Απόψε η συντροφιά μας είναι γένος θηλυκού και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τρεις κυρίες υποψήφιες στο νομό Ηρακλείου. Να τις καλησπερίσω ευθύς αμέσως. Μαζί μας είναι η κυρία Εύα Βασιλάκη, υποψήφια με το Πασόκ, η κυρία Αθηνά Σκουβάκη, υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία, και η κυρία Κατερίνα Πετράκη, υποψήφια με τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Λοιπόν, στην πιο κρίσιμη προεκλογική μάχη της μεταπολίτευσης, αυτό που διαπιστώνεται σε επίπεδο κοινωνίας είναι ένα ευρύ κλίμα αποδοκιμασίας προς όλο το πολιτικό φάσμα. Προφανώς και τα βέλη στρέφονται στα δύο κόμματα εξουσίας, όμως η κοινωνία δεν αφήνει έξω από το κάδρο των ευθυνών και τα υπόλοιπα κόμματα που συμμετέχουν στην εκλογική διαδικασία και είχαν λόγο και ρόλο στα πολιτικά πράγματα του τόπου τα τελευταία χρόνια. Εσείς τι έχετε να πείτε σε μια κοινωνία που στη δίνη των σκληρών μέτρων αναζητάει μια διέξοδο και έναν πολιτικό φορέα να του δώσει προοπτική για το αύριο? Κυρία Βασιλάκη. Καλησπέρα κύριε Μεταξά, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Η παρουσία μας εδώ, η παρουσία νέων γυναικών, νέων ανθρώπων υποδηλώνει αυτό, ότι θέλουμε να δηλώσουμε ότι υπάρχει ελπίδα. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει τα πράγματα να αλλάξουν, γιατί ούτε και σε εμάς αρέσουν. Αυτή την αποδοκιμασία που λέτε τη ζούμε και εμείς καθημερινά, τη λαμβάνουμε. Κυρία Σκουβάκη. Και εμάς είναι απότερος στόχος μας αυτός ακριβώς, να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε κάτι το οποίο μας έχει κουράσει. Το ψηφοδέλτιό μας, αν το δείτε, κατέχεται το 70% από νέα παιδιά. Από παιδιά τα οποία ξέρουν ότι ο μόνος τρόπος για να αλλάξει κάτι στην Ελλάδα μας είναι να αγωνιστούμε, τίποτα άλλο. Όποιος περιμένει ότι έχει πλέον κάτι να πάρει, είναι γελασμένος. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή ζητάει από εμάς να δώσουμε. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Να δώσουμε. Κυρία Βασιλάκη, είπατε να αλλάξουν τα πράγματα. Τρόπος ρεαλιστικός υπάρχει? Χρειαζόμαστε αναδιοργάνωση. Χρειαζόμαστε να δούμε όλες τις δομές εκείνες του κράτους, σε όλους τους πυλώνες, για την υγεία, για την παιδεία, τον εργαζόμενο σε κάθε φάση. Πρέπει να δούμε πώς αλλιώς η παραγωγική βάση θα διευρυνθεί. Δεν μπορούμε σε μια Ελλάδα έξυπνων ανθρώπων, σε μια Ελλάδα με δυνατά μυαλά που βγαίνουν στο εξωτερικό, να έχουμε μια παραγωγική βάση όπου παράγουμε 10% και εισάγουμε 90%. Αυτή τη βάση πρέπει να τη διευρύνουμε και στο έμψυχο και στο άψυχο υλικό. Κυρία Πετράκη. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι, καταρχήν, είναι ότι έχω βαρεθεί να ακούω το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία κάθε φορά να λένε ότι θα αλλάξουμε, θα αναδιοργανωθούμε, χρειαζόμαστε οργάνωση. Από τη στιγμή που τόσα χρόνια είναι αυτή στην κυβέρνηση, δεν αλλάζει τίποτα, πάμε από το κακό στο χειρότερο, δεν υπάρχει σωστή παιδεία, η υγεία κατακαιρματίζεται, κλείνουν σχολεία, δεν έχουν βιβλία. Δηλαδή, τέλος πάντων, εμείς βγαίνουμε με ένα πρόγραμμα το οποίο είναι αντιμνημονιακό, θέλουμε να καταρρύψουμε τα μνημόνια, να διαγράψουμε τη Δανειακή Σύμβαση. Θέλουμε να πάμε σε κάτι νέο. Σε κάτι νέο που θα βασίζεται στην κοινωνία. Πάντως εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι η διαπίστωση όλων των κομμάτων είναι κοινή. Κάτι γίνεται λάθος. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Την κατεύθυνση ως προς την αλλαγή, αυτό αναζητάει η κυρία Πετράκη η κοινωνία να αντιληφθεί, για το προς τα ποια κατεύθυνση το κάθε κόμμα θα οδηγήσει την κοινωνία μετά τις εκλογές. Υπάρχει ξεκάθαρο πλαίσιο σε αυτό, διότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κανένα κόμμα προεκλογικά που να έχει πει εμείς δεν θα προσφέρουμε κοινωνικές παροχές. Εμείς δεν συμφωνούμε με την ανασυγκρότηση του κράτους. Αυτό το πλαίσιο είναι κοινό. Ναι, να δούμε όμως και την ιστορία και το τι έχουν κάνει αυτοί που ήταν στην κυβέρνηση όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή,
από τη στιγμή που κάθε τετραετία, διετία τέλος πάντων τώρα που γίνονται οι εκλογές, βλέπουμε ότι γίνονται τα ίδια και τα ίδια, σίγουρα τις λύσεις δεν θα μας τις δώσουν αυτοί πλέον. Δηλαδή, εγώ έχω βαρεθεί να το ακούω. Εν πάση περιπτώσει, εγώ προκαλώ να στηρίξουν εμάς, διότι αν θέλετε να μας δοκιμάσουν, η αριστερά έχει να δώσει πάρα πολλά. Έχει ένα πρόγραμμα εξόδου από την κρίση που βασίζεται στην κοινωνία, δεν βασίζεται στο πώς θα πλουτίσουν οι τράπεζες. Και, εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι αυτό, το ότι μην είμαστε συνέχεια στα ίδια και στα ίδια. Μάλιστα. Κυρία Σκουβάκη, εσείς τι απαντάτε? Αυτό που λέει η κυρία Πετράκη είναι, το αναρωτιέται και η κοινωνία. Δεν τα κάνατε τόσα χρόνια που κυβερνήσατε. Για ποιο λόγο να σας εμπιστευτούμε τώρα ότι θα δρομολογήσετε, ότι θα κάνετε αυτά που λέτε προεκλογικά? Διότι έχουμε μάθει από τα λάθη μας. Και πιστεύω ότι είμαστε ένα από τα κόμματα τα οποία έχουμε μάθει και λέμε συγγνώμη και προχωράμε μπροστά με νέα πρόσωπα, με νέες ιδέες και έχουμε ένα όραμα. Ένα όραμα το οποίο παλεύουμε γι' αυτό. Είναι δύσκολες αυτές οι εκλογές. Βρεθήκαμε μπροστά να αντιμετωπίσουμε τις ίδιες μας τις οικογένειες, τους φίλους μας. Και όσοι αυτή τη στιγμή είναι μπροστά, είναι μόνο και μόνο για να παλέψουν, για κανένα άλλο λόγο. Τρόπος υπάρχει ρεαλιστικός μαγικό πρόγραμμα για να δώσετε προοπτική στην κοινωνία, να δώσετε ελπίδα? Μαγικό ραβδάκι, όπως είπε και ο πνευματικός μου πατέρας καθώς μιλούσαμε προημερών, δεν υπάρχει. Ψέματα δεν λέμε. Θέλει συλλογική βοήθεια από όλους μας. Και πρώτο και βασικό, να αλλάξουμε οι Έλληνες το πώς πλέον σκέφτονται και το πώς δρούν. Αυτό και μόνο καλούμαστε να κάνουμε αυτή τη φορά. Είναι τελικά μόνο θέμα σκέψης, είναι και θέμα αριθμών. Είπατε, δεν υπάρχει μαγικό ραβδί. Συμφωνώ, επαυξάνω. Υπάρχει όμως ένα μνημόνιο 2, το οποίο και εσείς το έχετε υπογράψει και θα πρέπει μετεκλογικά, αν είστε κυβέρνηση, να το εφαρμόσετε. Υπάρχουν περιθώρια παρεκκλήσεων από αυτό το αυστηρό πλαίσιο που προβλέπει το μνημόνιο 2? Πιστεύω πως ναι. Πιστεύω πως ναι. Αναγκαστήκαμε σε εισαγωγικά, γιατί ήταν μια συγκυβέρνηση, να υπογράψουμε κάποια πράγματα, αλλά εμείς τα νέα παιδιά που έχουμε μπει μέσα σε αυτό τον αγώνα, μέσα σε αυτή την παλέστρα, θέλουμε και θα προσπαθήσουμε να αλλάξουμε. Να αλλάξουμε για τα παιδιά μας. Παλεύουμε αυτή τη στιγμή για τα παιδιά μας, για εμάς τους ίδιους που δεν έχουμε δουλειά. Εγώ προσωπικά είμαι ιδιωτική υπάλληλος στον τουρισμό. Ο προεκλογικός μου αγώνας είναι σχεδόν τίποτα, έτσι, δηλαδή παλεύω για μένα και για τα παιδιά μου και για το αύριο. Αυτό καλούμε να κάνω. Παλεύετε και αυτό πιστεύω να κάνω. Παιδιά, κυρία Αθηνά. Ορίστε. Νομίζω ότι παλεύετε σε λάθος πλευρά. Ο κύριος Σαμαράς έχει δεσμευτεί δημοσίως ότι θα ακολουθήσει, ότι θα έχει κατόπιν πιέσεως της Τρόικας, δεσμεύτηκε δημοσίως για τη μετεκλογική εφαρμογή του μνημονίου. Πάντως, μισό λεπτό. Ναι. Απαντήστε, κυρία Σκουβάκη, κυρία Πετράκη, πρέπει να σας πω και το άλλο σενάριο. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν επιθυμεί το μνημόνιο, το σχίζει, το πετάει. Μάλιστα. Όταν θα αντιμετωπίσει η Ελλάδα πρόβλημα ρευστότητας, διότι καλύπτει τις υποχρεώσεις της με χρήματα από τα δανεικά που παίρνουμε. Πώς θα εξυπηρετήσετε τις ανάγκες του ελληνικού κράτους? Παίρνουμε δανεικά, τα οποία έχουμε δεσμευτεί ότι θα πρέπει να τα επιστρέψουμε μέσα σε ένα χρονικό διάστημα. Με βάση το μνημόνιο. Καταρχήν, τα χρήματα που θα πάρουμε, εμείς δεν λέμε να μην πάρουμε χρήματα. Μα πώς? Και να πάρουμε και να τους κοροϊδέψουμε? Όχι, να μην τους κοροϊδέψουμε καθόλου. Μάλιστα. Θα πάρουμε τα χρήματα, αλλά τα χρήματα θα πρέπει να διατεθούν στην κοινωνία, να μην τα πάρουμε από τον κάθε φτωχό εργαζόμενο, τον κάθε άνεργο, τον κάθε κακομοίρη, αν θέλετε. Να τα πάρουμε τα χρήματα από το μεγάλο κεφάλαιο, να φορολογηθούν τα μεγάλα κεφάλαια, να πάρουμε από εκεί τα χρήματα και να βάλουμε ρήτρα αποπληρωμής του χρέους μετά από κάποια χρόνια, αφόσον μπορούμε να ανασάνουμε. Εφόσον υπάρχει ρήτρα ανάπτυξης, δηλαδή
τέτοια διαπραγμάτευση ουδέποτε έγινε ούτε από τον Πασόκ ούτε από τη Νέα Δημοκρατία. Εμείς λέμε μεγάλη διαγραφή μέρους του χρέους και διαπραγμάτευση με ρήτρα την κοινωνική ανάπτυξη της χώρας. Μάλιστα. Κυρία Βασιλάκη, εσείς τι λέτε? Ναι, θα ήθελα να απαντήσω στην Κατερίνα. Είναι θεωρητικό αυτό. Είναι πολύ σωστό θεωρητικά, αλλά στην πράξη δεν έχουμε δει να βγαίνει. Κοιτάξτε, το μνημόνιο δεν υπάρχει ιστορικό προηγούμενο. Κυρία Πετράκη, σας παρακαλώ. Ναι. Δεν υπάρχει ιστορικό προηγούμενο και όσοι καλούνται να απαντήσουν σε αυτό, πιστεύω, δεν είναι πολύ έξυπνοι άνθρωποι, γιατί θα πρέπει να βασιστούν σε νέα υλικά, με νέες συνταγές, γιατί τα παλιά δεν μας βγήκανε. Οπότε θα πρέπει να δούμε καινούργια πράγματα. Δηλαδή, όλα αυτά που θα μας συμβούν, πιστεύω ότι δεν είμαστε σε θέση αυτή τη στιγμή να τα χτενίσουμε, να τα διερευνήσουμε και να ξέρουμε τι είναι. Ξέρει τα μνημόνια, τα γνωρίζουμε όλοι μας ως εξής. Τι ακριβώς συμβαίνει στο σπίτι μας, τι ακριβώς συμβαίνει όταν οι οικογένειες πηγαίνουν στο σούπερ μάρκετ, τι ακριβώς συμβαίνει με τα φροντιστήρια των παιδιών τους. Έτσι αντιλαμβάνεται ο κόσμος το μνημόνιο, τις διαπραγματεύσεις και όλα αυτά που θα γίνουν. Μη έχοντας προηγούμενο, δεν ξέρουμε πώς θα γίνει στο τέλος και πώς ακριβώς θα διαπραγματευτούν. Και θέλω να πω ότι λέγοντας μόνο θεωρίες, δίνουμε βουτιές στο κενό και δεν ξέρουμε. Δηλαδή, απαντούμε κι εμείς χωρίς να ξέρουμε. Μάλιστα. Ερώτηση. Έστω ότι όλα αυτά είναι θεωρίες για την επόμενη μέρα ως προς τις προτάσεις. Υπάρχει όμως ένα δεδομένο. Ότι η συνταγή του μνημονίου, ότι το μοντέλο σκληρής δημοσιονομικής πειθαρχίας έχει διαταράξει την κοινωνική συνοχή. Αυτό το μοντέλο, κυρία Βασιλάκη, εσείς πιστεύετε, εκτιμάτε ότι θα πρέπει να συνεχίσει να εφαρμόζεται κατά τον ίδιο τρόπο που εφαρμόστηκε τα 2 χρόνια διακυβέρνησης Πασόκ? Όχι. Δεν το πιστεύω, διότι ήταν πολύ οριζόντιο και πάρα πολύ άδικο. Διότι αρκετά μέτρα ήταν στη σωστή κατεύθυνση, αλλά θα συμφωνήσω με την κυρία Πετράκη, βεβαίως να χτυπηθεί το κεφάλαιο, αλλά με κανόνες, για να ξέρουμε, μην το λέμε μόνο αόριστα, και δεν θα ήταν τόσο δίκαιο, δεν είναι δίκαιο να φορολογηθεί το ίδιο η πρώτη κατοικία ενός ανθρώπου με τα 80 τετραγωνικά και να πληρώσει το χαράτσι του, με ένα άνθρωπο που έχει 10 πολυκατοικίες. Φυσικά και δεν πρέπει να είναι το ίδιο. Υπήρξαν ανισότητες φοβερές στην κοινωνία μας και αυτό μας έκανε και μας έφερε να είμαστε μπροστά. Νέοι άνθρωποι να μπουν μπροστά σε αυτά, για να ακουστεί και η δική μας συγγνώμη. Δεν γίνονται τα παλιά υλικά, δεν μας βγαίνει η συνταγή. Πότε περιμένετε να γίνει το διαφορετικό? Τόσα χρόνια που ήσασταν κυβέρνηση και συγκυβερνείτε ακόμα. Δηλαδή, προχθές πήγα και είδα πώς θα γίνει η φορολόγηση φέτος. Και είδα πώς θα γίνει στις ανώνυμες εταιρείες, στο μεγάλο κεφάλαιο, και πώς θα γίνει στον κάθε υπάλληλο. Έχει μειωθεί το αφορολόγητο, έχουν αυξηθεί τα τεκμήρια και ο συντελεστής φορολόγησης των μεγάλων εταιριών μειώθηκε. Έτσι θα εξισορροπηθούν. Και αυτό έγινε φέτος. Μιλάω για τη φετινή φορολογική δήλωση. Άδικο. Πολύ μεγάλο άδικο, και οι ευθύνες φυσικά είναι για τους κυβερνώντες. Αλλά τα υπόλοιπα κόμματα στη Βουλή, συγγνώμη, το φανάρι κρατούσαν. Δηλαδή, θέλετε να μου πείτε ότι απλά μόνο λέτε. Ήμασταν εμείς που ασκήσαμε δεν είναι σωστό. Οι ευθύνες βαρύνουν συγκεκριμένους. Που μπορούσε να ασκηθεί μέσα στη Βουλή. Εμείς είχαμε πάντα συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν λέγαμε αέρα, όπως λέτε, ότι λέμε μόνο θεωρητικά λόγια. Έχουμε βγάλει συγκεκριμένο πρόγραμμα, συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν είμαστε στη Βουλή και απλά χαζεύουμε. Και αυτό το γνωρίζετε και οι ίδια, παρακολουθώντας ειδήσεις. Βεβαίως. Κυρία Πετράκη, εκτιμάτε ότι υπάρχει ανοιχτό πεδίο και προοπτική για κοινωνική πολιτική σε αυτήν την οικονομική συγκυρία? Τι εννοείτε δηλαδή? Εάν υπάρχει τρόπος με τα συγκεκριμένα οικονομικά δεδομένα του ελληνικού κράτους να κάνετε πράξη αυτό το πρόγραμμα που μας λέτε. Διότι θα πρέπει να σας πω ότι η κοινωνική πολιτική προβλέπεται σε όλα τα κόμματα. Η ερώτηση είναι αν μετεκλογικά αυτό μπορεί να εφαρμοστεί. Κοιτάξτε, δεν μιλάμε μόνο για κοινωνική πολιτική. Μιλάμε γενικά για πολιτική που αποζητά ο λαός. Δηλαδή, εγώ βγαίνω καθημερινά στους δρόμους, συμμετέχω σε τοπικά κινήματα, σε πορείες, σε διαδηλώσεις και μιλάω με πάρα πολύ κόσμο. Και όλος αυτός ο κόσμος πραγματικά έχει απευδίσει από τις κυβερνήσεις όλων αυτών των ετών.
Και θέλει κάτι διαφορετικό. Το ένα στοιχείο. Το άλλο στοιχείο είναι ότι θέλει προοπτική για το μέλλον. Το πρόγραμμα που έχουμε εμείς, αν αν ο κόσμος το πιστέψει, μπορεί να γίνει. Γιατί το να βγούμε από την κρίση, σίγουρα δεν λέμε ότι είναι ο εύκολος δρόμος. Ο εύκολος δρόμος είναι το να είμαστε, ό,τι μας λέει η Τρόικα, να το ακολουθούμε και να κάνουμε, εν πάση περιπτώσει, ό,τι μας λένε από την Ευρώπη και το Δουνουτού. Αν δεν το ακολουθούμε, θα πρέπει να τους δώσουμε τα λεφτά πίσω. Δεν νομίζω ότι πάει έτσι. Ή την επόμενη δόση να τους πούμε σας ευχαριστούμε πολύ, κάποια σας χρωστάμε, θα τα βρούμε, αλλά την επόμενη δόση δεν τη θέλουμε, προφανώς. Δηλαδή, μου λέτε ότι δεν θα μπορέσουμε να τους πείσουμε και θα πάμε κόντρα σε αυτά τα συμφέροντα. Εμείς, λοιπόν, δεν το γνωρίζω αν θα τους πείσουμε. Εγώ νομίζω ότι πηγαίνοντας τους κόντρα... ότι αν την επομένη των εκλογών ο ΣΥΡΙΖΑ είναι κυβέρνηση από τη στιγμή που δεν θα εφαρμόσει το μνημόνιο, άρα δεν θα ζητήσει και το ρευστό από την Τρόικα που έχει υπογραφεί με βάση συγκεκριμένους κανόνες. Κοιτάξτε, εμείς πάμε να διώξουμε την Τρόικα. Δεν μιλάμε για διαπραγμάτευση με την Τρόικα. Άρα δεν θα πάρετε και τα λεφτά που προβλέπονται. Εγώ δεν λέω καταρχήν έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι, είναι ξεκάθαρο. Αλλά λέω όχι στην Τρόικα και όχι στη Δανειακή Σύμβαση. Η Δανειακή Σύμβαση που έχει ψηφιστεί τώρα είναι μια σύμβαση την οποία μπορούμε να την καταγγείλουμε ή να την αναδιαμορφώσουμε με δικούς μας όρους. Και αυτό δεν θα έχει κόστος ούτε να μην μας δώσουν δάνειο, δηλαδή γιατί και αυτοί θέλουν να πάρουν τα χρήματά τους πίσω. Ναι, όχι, δεν θα μας δώσουν το δάνειο, αυτό είναι σαφές. Δεν θα μπορούν να πάρουν τα χρήματά τους πίσω αν δεν μας βοηθήσουν. Εμείς καταγγέλλοντας τη σύμβαση... Καταγγέλλοντας τη σύμβαση θα μας δώσουν λεφτά. Καταγγέλλοντας ναι. Μάλιστα. Τη συγκεκριμένη Δανειακή Σύμβαση. Ναι, να φτιαχτεί, εμείς λέμε, να αναδιαπραγματευτούμε με άλλους όρους. Με τελείως διαφορετικούς όρους. Και δεν μιλάω για το Δουνουτού. Όλα αυτά που ακούω είναι πάρα πολύ όμορφα σαν λόγια και σαν ρητόρευση. Είναι ουτοπικά. Εγώ δεν είμαι οικονομολόγος και δεν μπορώ να μιλήσω με αριθμούς και μακάρι να μπορούσα να μιλήσω με αριθμούς. Θα μιλήσω όμως λίγο απλά, όπως τα καταλαβαίνω εγώ. Αυτή τη στιγμή για να διώξει έναν ένικο από το σπίτι σου, ένα συνέτερο, γιατί κακός ή καλός είναι συνέτεροι, στην κυβέρνηση αυτή, στην Ελλάδα μας, για να τον διώξεις, θα πρέπει να του δώσεις αυτά που έχει βάλει μέσα. Είχα παλιά μαγαζί και ξέρω, πρέπει να του δώσεις αυτά που έδωσε για να τον βγάλεις έξω. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε, κυρία Πετράκη, αυτά τα λεφτά που μας έδωσε για να φτιάξουμε νέους πόρους και για να γίνουμε ανταγωνιστικοί προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί γι' αυτό έχουν γίνει όλα αυτά τα πράγματα. Για να μπορούμε να κρατήσουμε τα παιδιά μας και όλους σας τους νέους, είστε και πιο νέα από μένα προφανώς, να σας κρατήσουμε εδώ. Πάντως, αν είναι αυτός ο στόχος, δεν τον καταφέρατε, κυρία Σκουβάκη. Αυτό ακριβώς. Κυρία Πετράκη, σας παρακαλώ, κυρία Σκουβάκη. Ναι, μέχρι τώρα δεν το καταφέραμε. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να καταφέρουμε. Μάλιστα. Κλείνουμε τη συγκεκριμένη παρένθεση. Πάμε λιγάκι να μιλήσουμε εδώ για τα τοπικά, διότι θα πρέπει να κλείσουμε, μας πιέζει ο χρόνος. Και να σας ρωτήσω, ποιο θεωρείτε ως το υπαριθμόν ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει η τοπική κοινωνία του Ηρακλείου, το έχετε επεξεργαστεί και την επόμενη μέρα των εκλογών, αν η κάλπη σας αναδείξει βουλευτίνες, θα πιέσετε για να δοθεί λύση. Και βεβαίως, ποια θα είναι η λύση που θα προτείνετε, κυρία Πετράκη? Το ένα. Υπάρχουν νομίζω πολλά. Καταρχήν θα μιλήσω για τη διαχείριση των απορριμμάτων, για το αεροδρόμιο στο Καστέλι, για το όλο οδικό σύστημα, γιατί και εγώ δεν είμαι ειδική, είμαι πολύ νέα, δεν μπορώ να πω πάρα πολλά, αλλά αυτά τα τρία για μένα είναι από τα βασικά που τα αντιμετωπίζω και στην καθημερινότητα. Κυρία Σκουβάκη. Για μένα δυστυχώς είναι το οδικό. Το οδικό σύστημα είναι μια πολύ μεγάλη πληγή στην Κρήτη. Και καθημερινά, δυστυχώς, επειδή είμαι σε αυτό το τομέα και εγώ με των αυτοκινήτων, καθημερινά χάνονται ζωές και για μένα είναι αυτό το οποίο πρέπει να προσέξουμε πρώτα απ' όλα. Για τις ζωές των δικών μας ανθρώπων. Κυρία Βασιλάκη. Εγώ θα συμφωνήσω με τις δύο κυρίες. Θα συμπληρώσω όμως ότι η ανεργία είναι το μεγαλύτερό μας πρόβλημα και το πρόβλημα που έχουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις.
Κυρία Βασιλάκη, κυρία Σκουβάκη, κυρία Πετράκη, σας ευχαριστώ θερμά. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ.